Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Minecraft, όπως βλέπετε. Εγώ είμαι νέα στο κανάλι, με λένε Μαριάννα και σήμερα, είμαι και η ξαδερφή του Σάμι. Στο YouTube λέγεται Σαμουλμπρό. Αν θέλετε μπορείτε να πείτε να τον βλέπετε. Ναι, αυτό. Όπως βλέπετε θα παίξουμε Minecraft. Ναι. Να, ας παίξουμε αυτό εδώ. Είναι τέλειο. Είμαστε με καρδιές, κανένα πρόβλημα, μου αρέσει πολύ. Και ας δούμε τι θα κάνουμε. Ναι, τώρα μπαίνουμε. Ξανά μου μπήκε διαφήμιση, αλλά κανένα πρόβλημα. Να, μπήκαμε. Όπως βλέπετε έχω μαζέψει μερικά πράγματα. Λέω να μαζέψω και άλλα λουλουδάκια να κάνω μερικά πράγματα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Τι γίνεται να κάνω. Για πρώτη φορά παίζω το Minecraft. Και ναι. Δεν είναι ότι δεν μ' αρέσει, είναι τέλειο. Γι' αυτό το παίζω και πρώτη φορά. Wow. Θα σκοτώσω αυτή την πάπια. Τώρα λέω να ανεβώ κάπου, να μην με πάρει χαμπάρι κανείς. Δεν ακούγονται μερικά πράγματα, αλλά τα έχω βάλει αστεία. Πόσο βλέπετε, πήρα πολλά πράγματα. Τώρα λέω να ανεβώ κάπου εδώ. Έλα! Να μην με πάρει κανένα ζόμπι. Για να δούμε. Τι ωραία θέα. Για να δούμε μετά που να πάω. Που λέτε να πάω. Να πάω λίγο πιο ψηλά. Για να δούμε. Από εδώ μπορώ να συνεχίσω μπροστά, δεν ξέρω. Μπορώ να πάω εκεί πέρα, βλέπω ένα κόκκινο και μοιάζει με κάτι σπίτι όπως το βλέπω. Μπορώ να το σπάσω ή μπορώ να μείνω εκεί πέρα. Δεν ξέρω. Δεν γίνεται να σπάσω τίποτα. Αν πέσω κάτω δεν φοβάμαι να σκοτώσω το ζόμπι. Απλά, ναι. Αυτό. Πώς θέλω να το σκοτώσω. Δεν με νοιάζει, πάω κάτω. Ποιος με σκότωσε. Βοήθεια. Δεν φοβάμαι. Γιατί να φοβάμαι καθόλου. Και να πεθάνω δεν θα κάνει κάτι. Απλά πεθαίνω. Βοήθεια. Έχω λίγο καρδιές. Εντάξει, δεν είναι και πολλές, λέμε τώρα. Δεν ξέρω πού να πάω πρώτα απ' όλα. Ας ανεβώ εκεί που ήμουνα. Φοβήθηκα με τη μία, μωράκι είμαι. Αλήθεια, ανέβηκα τόσο ψηλά. Με έχασε το ζόμπι κιόλας. Οι ζόμπι δεν πάρουν σπίτι. Αυτή ήταν η αδερφή μου, αλλά δεν πειράζει. Κανένα πρόβλημα. Τα ξύλα μου, να τα εκεί, πάω να τα πάρω. Ας το λέγω να μ' Τι κατέ. Ποιος είναι εδώ τώρα και με σκοτώνει αυτό το μαλακισμένο πράγμα. Εμείς περνούμε. Βοήθεια. Την επόμενη φορά μπορώ να παίξω μαζί με τον ξαδερφό μου. Κανένα πρόβλημα. Πέθανα. Όλα τα πράγματα μου έχασα. Αλλά δεν πειράζει, είμαι καλή στο να μαζεύω πράγματα. Γιατί μπήκα σε αυτό το σερβερ, είναι χάλια. Κατά λάθος μπήκα σε ένα άλλο σερβερ. Ή μπορεί να είναι στο ίδιο, δεν ξέρω. Αλλά είναι χωρίς χαρδιές και εμένα δεν μου αρέσουν αυτά. Ναι. Έτσι το τόφο. Μα δεν θέλω, εδώ πέρα δεν πειράζει. Απλά βγαίνω. Δεν θυμάμαι πώς βγαίνουμε. Να το. Ξαναμπήκα εκεί πέρα. Όχι, τώρα μπήκα στο σωστό σερβερ. Ιουχου, έτσι νομίζω.
Έτσι νομίζω. Αχ, να. Κοιτάξτε που με έβγαλε. Τέλεια. Μπορώ να σκοτώσω αυτό εδώ. Είναι σάπια σάρκα. Μη με σκοτώνεις. Σε παρακαλώ. Μη με σκοτώνεις. Είναι πολλά ζόμπι εδώ. Δεν ξέρω τι να τα κάνω. Α! Εντάξει, καλύτερα να φύγω. Θα βρω κι αλλού τα όμορφα λουλουδάκια. Με βγάλε δίπλα στο σπίτι. Γιούχου, τι ωραίο σπίτι. Μη με σκοτώνεις, αλλιώς τώρα δεν ξέρω τι θα... Εντάξει που με έβγαλε. Πάω ξανά εκεί πέρα, ζόμπι. Σκότωσε τα. Δεν νομίζω κάποτε να πεθάνει αυτό. Σκότωσε το καλέ... Τέλος. Είναι σάπια σάρκα. Κάτι έχω να φάω. Έλα, σταμάτα να με σκοτώνεις. Ξανά. Ξανά. Το είναι μαλακισμένο. Μη χάτε σκρίμε. Σταμάτα! Τέλος. Α, όχι, δεν το σκότωσε. Μύρα τσάκρι. Ρε, πόσες φορές θέλει να πεθάνει αυτό το πράγμα. Θέλω να πεθάνει εντελώς. Επειδή μόνο πεθαίνω, δεν ξέρω γιατί. Είμαι νουμπάκι ακόμα. Έτσι νομίζω. Μη με σκοτώνετε. Έλα ρε φίλε. Μη χάτε σκρίμε. Φωτιά. Βοήθεια. 5 ώρες αργότερα. Μαμά. Μαμά μια. Τρυπαλόσκε. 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 Μαμά. Σταμάτα μία. Μαμά, σκρίεται. Από όσο βλέπετε, βρήκα σπιτάκι. Ναι. Τα σπάω τα πράγματα να πάρω να έχω. Θα πάω κάπου αλλού. Εδώ έχει πάρα πολλά ζώα. Wow. Δεν περίμενα κάτι τέτοιο. Δεν περίμενα σε αυτά τα στάρια να έχει κάτι. Δεν το περίμενα καθόλου. Wow. Wow. Νομίζω ότι θα πεθάνω σήμερα. Νομίζω. Πρώτη φορά βλέπω τόσα πράγματα σε ένα ψιτάρι με καρδιές. Για να δούμε. Oh my god. Ναι. Wow. Για θύμηση. Ας βάλουμε εδώ πέρα τώρα. Θα μπορούμε να σκοτώνω. Επειδή χωρίς να σκοτώνω δεν γίνεται τίποτα. Ας πάρω αυτό. Παιδιά, δεν νομίζω να είναι ωραίο το κανάλι μου. Εγώ κάνω πολλές βλακίες όπως το ξαδερφό μου. Αλλά τώρα είμαι νέα, καταλαβαίνετε. Κοιτάξτε, κατάλαβετε. Κοιτάξτε τι ωραία πράγματα. Ουχου. Τύψε η αδερφή μου. Αλλά δεν με νοιάζει. Πάρω και άλλα πράγματα. Αυτά έτσι κι αλλιώς δεν μου χρειάζονται. Στο Snapchat. Ο Snapchat. Το δεν σπάει με τίποτα. Έτσι νομίζω.
Ουχου. Σάπια σάρκα. Τέλειο. Και άλλο σάπια σάρκα. Το βλέπει αυτό η αδερφή μου. Πόσο ξέρετε. Με ρωτάει που θέλει να κρυφτεί. Δεν πάει καλά. Όπως βλέπετε βρήκα ένα σπιτάκι. Μπορεί να βρω κι άλλα. Αλλά αν με σκοτώσει κάτι, χάθηκα. Θα πάρω να φάω, δεν έχω τίποτα. Εντάξει, έχω πολλά. Γι' αυτό καλύτερα να μην σκοτώνω την καημένη. Να δούμε πού μπορώ να πάω. Και να σκοτώσω κάτι. Θα το σκοτώσω, δεν με νοιάζει. Με τίποτα δεν με νοιάζει. Για να δούμε τι πράγματα. Wow. Σε αυτό από μέσα φοβάμαι. Μάμα. Για να ανέβουμε κάπου ψηλά. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά τα πράγματα? Όχι. Ολαλά. Να. Έχει χιόνια εδώ πέρα. Και λέω να ανεβώ ψηλά ψηλά. Πώς μπορώ να ανεβώ εδώ? Δεν θα με βρει κανένα ζόμπι. Εντάξει, πλάκα. Έχω τόσα πράγματα, θα ήταν ωραίο να μην με βρει κανείς. Γι' αυτό θα φτιάξω κανένα σπιτάκι. Κάποτε. Πότε θα ανέβω κάπου ψηλά που δεν μπορεί να με φτάσει κανείς? Άραγε. Παιδιά, σε λίγο θα μπει το part 2. Αυτό είναι το part 1. Επειδή είμαι... Ναι. Και εδώ κάπου τελειώνει το κανάλι μου. Εννοούσα το βίντεο μου. Δεν έχω μάθει πολλά. Bye bye. Σας λέει πολύ bye bye.